Δεν ξέρω ποιοι είστε live και ποιοι γράφετε για να το παίξετε αργότερα. Αλλά εδώ δεν ήρθα για να πω τα συλληπιτήριά μου. Δεν τα λέω έτσι κι αλλιώς ποτέ. Εύχομαι στους δικούς του να θυμούνται τις ωραίες στιγμές που έζησαν μαζί του. Ο λόγος για τον οποίο είμαι πολύ θυμωμένος είναι γιατί τον είχα συμβουλεύσει να μην κάνει εμβόλια. Είχε πάρει φορά και είχε κάνει 6 εμβόλια για το COVID. Κορυφαία μοριακή βιολόγος του mRNA από την Αμερική μου είχε πει μακριά από αυτό το πράγμα. Ειδικά αν έχεις καρκίνους και τέτοια, διότι δημιουργεί προκαρκινικά θέματα. Δεν μ' άκουσε. Ο Κώστας δεν έφυγε από τον καρκίνο. Έφυγε από το εμβόλιο. Και αυτό φοβούνται να το πουν όλοι. Και αυτή είναι η αλήθεια. Και εγώ όταν βγαίνω σε αυτό το γυαλί, που το λένε γυαλί γιατί είναι παγωμένο όταν λες ψέματα, ενώ ζεστό όταν λες την αλήθεια που πονάει και καίει, και γιατί η είδηση είναι αυτό που γράφεις όταν οι άλλοι δεν θέλουν να το ακούσουν και να το δουν γραμμένο. Αυτή είναι η είδηση. Δεν είναι αυτό που μπαίνει κάτω από το τραπέζι. Ο Κώστας λοιπόν δεν έφυγε από τον καρκίνο. Και αυτό είναι που με στενοχωρεί περισσότερο απ' όλα. Του το λέγατε, κύριε Τριανταφυλόπουλε, επιμένατε δηλαδή σε αυτή την... Είχαμε τσακωθεί γι' αυτό, αλλά κάποιος γιατρός, δεν ξέρω ποιος, τον είχε πείσει ότι μπορεί να το κάνει. Εγώ και τα παιδιά μου δεν το κάναμε ποτέ. Εγώ έφτασα 70 ετών και δεν το έκανα διότι το νοσοποιητικό μου και ο οργανισμός ήταν μια χαρά. Η συμβουλή της μοριακής βιολόγου και κορυφαίων γιατρών ήταν μακριά. Από αυτή τη μεγάλη εφεύρεση που είναι το mRNA και που σήμερα θα θεραπεύει τον καρκίνο από αύριο, το έχετε διαβάσει και το έχετε ακούσει, θα το κάνει γιατί είναι προσωποποιημένο εμβόλιο. Δηλαδή παίρνουν το DNA σου, παίρνουν την ασθένειά σου και κάνεις το δικό σου προσωπικό εμβόλιο. Δεν υπάρχει κοινό mRNA για όλους. Αυτό ήταν το έγκλημα. Και όμως ένα τόσο απλό πράγμα, επιστήμονες, γιατροί και δημοσιογράφοι φοβήθηκαν να το πούν. Τις συνέπειες τις βλέπετε και τις βλέπετε καθημερινά. Τον τελευταίο χρόνο ο Κώστας Χαρδαβέλλας δεν μπορούσε να μιλήσει. Είχε πρόβλημα με τη φωνή του. Ναι. Εσείς πώς επικοινωνούσατε? Γιατί ξέρω ότι πάρα πολλοί φίλοι, και ειδικά εσείς που ήσασταν πολύ φίλος του, είχατε μοιραστεί πολλές φορές. Υπήρχε τρόπος να επικοινωνήσει και δεν την είχε χάσει εντελώς τη φωνή. Μπορούσε να ακούσει για να μιλήσει. Αλλά αυτό δεν είναι το σημαντικό. Το πώς επικοινωνούσαμε είναι πολύ απλό. Και αυτά που σας λέω εδώ τα είπα και στη Μαρία, στη σύζυγό του, γιατί είναι η μόνη που βγήκε και είπε ο Κώστας δεν έφυγε από τον καρκίνο. Οι άλλοι έκαναν ότι δεν κατάλαβαν όλοι γύρω-γύρω. Θα θέλατε να μας μοιραστείτε έτσι λίγες από τις στιγμές που είχατε ζήσει με τον μέτρη της δημοσιογραφίας, τον Κώστα Χαρδαβέλλα? Ξέρετε, να μην βάζετε κοσμητικά επίθετα μπροστά. Ούτε ο στιγνός δολοφόνος, ούτε ο μέτρο, ούτε τίποτα. Απλά ήταν ένας πανέξυπνος άνθρωπος, έπιανε τον τάβρο από τα κέρατα. Δεν ήταν ο δημοσιογράφος της τηλεόρασης. Ήταν ο φοβερός γραφιάς δημοσιογράφος. Έγραφε πολύ ωραία τα θέματα του, τα κείμενά του. Έπιανε το θέμα, στόχευε στο κέντρο του θέματος και κατ' επέκταση ήταν υπέροχος και στην τηλεόραση. Έκανε ωραία πράγματα. Και μέσα, ναι, αυτό ήθελα να πω. Και μέσα από την τηλεόραση τον αγάπησε ο κόσμος, τον καθήλωσε. Εντάξει, και τον Βασίλη Ραφαηλίδη αγάπησαν μέσα από τηλεόραση. Κορυφαίο και νεοφιλόσοφο άνθρωπο, γιατί τον έπεισα να βγει στη τηλεόραση. Τα βιβλία του τα διάβαζαν 10-20 χιλιάδες άνθρωποι. Τις εκπομπές τις έδαινε εκατομμύρια. Ήταν ένας άνθρωπος των σπηλαίων. Δεν έβγαινε να μιλήσει. Ήταν και όλο αυτό το κλίμα της ψευτοκουλτούρας που τον οθούσε προς τα εκεί. Όταν όμως βγήκε και τον έπεισα, γιατί ήμασταν πολύ φίλοι, μετά από ένα χρόνο μου λέει τι γίνεται ρε τζάμπα, έγραφα τόσο καιρό. Τώρα με έμαθαν όλοι. Αυτός ο σπουδαίος άνθρωπος που επίσης χάθηκε έτσι γρήγορα, απότομα και άδοξα. Πάντως το Κιδιόχαρ το λέει ρεπόρτερ. Έτσι ήθελε να τον αποκαλούν μέχρι και τελευταία στιγμή. Ποιο? Κώστας Χαρδαβέλλας, ρεπόρτερ. Σωστά. Μου έδωσε το πρώτο μικρόφωνο. Ήμασταν στα Γιάννενα, πιτσιρικάς εγώ, αυτό στο 3 στον αέρα. Ίσως ρεπόρτερ ήταν τότε, δεν θυμάμαι. Έκανε την έρευνα για το Βούκο. Και μου λέει μικρέ πάρε και στο μικρόφωνο να κάνει
ερωτήσεις, εγώ έτρεμα. Τι μικρόφωνο, δεν τα ακούμπαγα, δεν ήθελα να το βλέπω. Μου λέει πάρ' το μικρόφωνο και τραγούδα. Και από τότε συνέχισα να τραγουδάω.